Πού είσαι ρε? Άτε έλα ανέβα. Άλλη φορά βέβαια, άτε γρήγορα έλα. Μεγάλα πήρες μαζί ρε. Έχω καπνό. Πάλι καινούριο κινητό. Δεν το είδες αυτό? Εκτός. Κάθε χρόνο μας δίνουν καινούργιο. Ωραίο. Εντάξει, εδώ φαίνεται μικρό, αλλά όταν το στέλνεις στον υπολογιστή... Πολύ καθαρά, πιστεύω. Είναι Εκεί καλή. ανέβα στη ρόδα και εκεί θα πάμε. Να και η Λόλα. Κούκλα. Πάμε! Hey cowboys! Πάμε.